επέστρεψε ο Μπροκ Λέσναρ. Απίστευτο, παιδιά. Παρότι πέσαμε σχεδόν σε όλα έξω, αλλά δεν έχει καμία σημασία γιατί επέστρεψε ο Μπροκ Λέσναρ. Λοιπόν, από το cringy και ενθουσιώδες intro μας βέβαια, καταλαβαίνετε ότι θα μιλήσουμε για αυτά που συνέβησαν στο SummerSlam 2025 στις 2 βραδιές, στο οποίο, από ό,τι ακούσατε και από το intro, σε πολλά έπεσα πολύ έξω, αλλά αυτό που έγινε στο τέλος, κανείς μας δεν το περίμενε. Όμως, πριν γίνει αυτό, μην ξεχνάτε ένα like, subscribe και comment. Οτιδήποτε σχόλιο θέλετε, δεν έχω πρόβλημα. Και να με βρίσετε και να πείτε κακά λόγια, αρκεί να μην προσβάλλετε οικογένειες και τα λοιπά. Και παιδιά, γίνετε μέλος του καναλιού μας. Οι τιμές δεν είναι πολύ ακριβές, από 99 λεπτά ως 2 ευρώ, 3 ευρώ και 4 ευρώ. Γίνετε μέλος για να βοηθήσετε αυτή την προσπάθεια. Λοιπόν, φετινό SummerSlam, 2 φανταστικές βραδιές για pro wrestling geek fan. Νομίζω ότι παρότι έπεσα πολύ έξω στις προβλέψεις, και να δώσω ένα thumbs up στο φίλο Θωμά Τσίλη που προχθές κάναμε το τελευταίο μας live stream, έπεσε σχεδόν σε όλα μέσα, αλλά πέρα από αυτό, παιδιά, οι 2 βραδιές ήταν απίστευτες από την αρχή μέχρι το τέλος. Όμως να τα πάρουμε τα πράγματα πιο σωστά και πάμε να δούμε τι έγιναν στα match. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από την πρώτη βραδιά, που δεν περίμενα, η αλήθεια, να είναι ο πρώτος αγώνας στο Roman Reigns και Jey Uso, η Bloodline δηλαδή, εναντίον της νέας φατρίας του Paul Heyman και του Seth Rollins, του Bron Breakker και του Bronson Reed. Αλλά πάλι καλά που το βάλαμε αυτό το match πρώτο, γιατί το main event ευτυχώς ήταν κάποιο που λέγαμε ότι πρέπει να είναι. Παιδιά, φανταστικό match, πολύ ωραία χημεία μεταξύ των 4 αυτών ανδρών. Όπως είπαμε και στις προβλέψεις μας, ότι ο Jey Uso, αν το βάλει σε tag team, είναι απίστευτος. Καλά, για τον Roman δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Επίσης, thumbs up στον Paul Heyman, ο οποίος είχε τα αθλητικά παπούτσια που έκλεψε ο Bronson Reed. Λοιπόν, όπως είχαμε προβλέψει, νικητές φυσικά ήταν ο Roman Reigns και ο Jey Uso. Είχαμε προβλέψει ότι το pin θα το δεκτεί ο Bronson Reed, και έτσι έγινε από τον Jey Uso με το splash. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο αγώνα της βραδιάς, που έπεσα πολύ έξω, αλλά δεν με χαλάει ότι οι συγκεκριμένες 2 είναι οι νικήτριες και νέες tag team champions. Φυσικά μιλάμε για τον αγώνα της νέας Judgment Day μεταξύ Raquel Rodriguez και Roxanne Perez εναντίον Charlotte Flair και Alexa Bliss, οι οποίες νίκησαν και είναι οι νέες tag team champions. Δόθηκε κάποιος χρόνος, οι κυρίες θα πήγαν απίστευτα, πάρα πολύ καλά. Νέες προαθλήτρες λοιπόν, η Charlotte Flair και η Alexa Bliss, η ομάδα που δεν νομίζω ότι θα θέλαμε τη 2025, αλλά είμαστε πολύ ευχαριστημένοι που υπάρχει σαν ομάδα η Alexa Bliss με τη Charlotte Flair. Λοιπόν, πάμε στο άλλο match, στο τρίτο, που είναι Sami Zayn εναντίον Karrion Kross. Να πω την αλήθεια, δεν ήταν κακό. Κατάφερε επιτέλους κάποιος να κουβαλήσει τον Karrion Kross σε ένα καλούτσικο μάτς, δεν θα πω καλό μάτς. Φυσικά νικητής ο Sami Zayn με το χαλοβάκι, και εδώ πέσαμε έξω. Θα λέω σε ποια πέφτω έξω, παιδιά. Λοιπόν, σε αυτό που πέσαμε πολύ έξω, νομίζω και εγώ και ο Θωμάς, είναι ο αγώνας της Stephanie Stratton με την Jade Gargill. Δεν ήταν τόσο καλός. Είχε κάποια μποτσαρίσματα. Δεν ήταν ευθύνη της Stephanie, η οποία κουβάλισε το match. Από ό,τι φαίνεται η Jade θέλει ακόμα πάρα πολύ βελτίωση στο ring, παιδιά. Θέλει πολύ βελτίωση. Το χαρακτηριστικό μπότς είναι όταν έκανε το finisher της Jade Gargill και έσπρωξε το
τη Στίφανη για να πάει στο σκηνή. Τέλος πάντων, είχαμε αυτά τα μποτσάκια και δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Νικήτρια η Tiffany Stratton και βάσει αυτό που είδα, πάλι καλά που ήταν νικήτρια η Tiffany. Λοιπόν, πάμε στο tag team αγώνα μεταξύ του Drew McIntyre, του Logan Paul εναντίον του Jelly Roll και του Randy Orton. Είχα πει ότι αυτός ο αγώνας δεν αξίζει στο Randy Orton και στο Drew McIntyre. Ειδικά στο Drew McIntyre, ο οποίος, παιδιά, πρέπει να έχει μια μεγάλη στιγμή. Σε αυτό έπεσα έξω πάλι. Θα ακούσετε πολλές φορές στο βίντεο ότι έχω πέσει σε πολλά έξω, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Δεν ήταν κακός αγώνας, πολύ καλός. Ο Jelly Roll μου άρεσε, αλλά θα μείνω στο Drew McIntyre, το θέλω για καλύτερα. Πολύ ωραίος και ο Logan Paul, παρότι είναι ένας αντιπαθέστατος, αλλά πάρα πολύ καλός. Ο Randy Orton αυτά που έπρεπε να κάνει τα έκανε φανταστικά και μπράβο στο Jelly Roll για την καταπληκτική του εμφάνιση. Νικητές η Drew McIntyre και Logan Paul. Πάμε στη ματσάρα για εμένα του Σαββατοκύριακου, που το είχα πει και στις προβλέψεις μου. Φυσικά έπεσα έξω στον νικητή, ο Βιτόλο του Pro Wrestling, όπως τον έχω αποκαλέσει χιλιάδες φορές και θα συνεχίζω να τον αποκαλώ. Ο CM Punk με attire Fantastic Four, επειδή η ταινία του Fantastic Four βγήκε την προηγούμενη εβδομάδα, εναντίον του Ring General του Gunther. Έπρεπε να δοθεί χρόνος και σωστά δόθηκε χρόνος στο συγκεκριμένο match. Ματσάρα, από αυτούς τους δύο δεν περίμενα κάτι διαφορετικό, παρότι σήμερα είχαμε το main event Cody Rhodes John Cena, κάποιοι θα πούνε καλύτερο main event, για μένα αυτό είναι main event. Η πεμπτουσία του wrestling σε, αν δεν κάνω λάθος, 28 λεπτά, 30 λεπτά, 32, δεν τα έχω καλά με τους χρόνους, αλλά όση ώρα ήταν, τόσο πιο πολύ θα ήθελα να δηλαδή μπορεί να τελειώσω 30 λεπτά, δεν είμαι σίγουρος, ή 28, αλλά αν πήγαινε και μία ώρα ο συγκεκριμένος αγώνας, θα έλεγα δεν πειράζει, δεν είναι χαμένη ώρα από τη ζωή μου, ίσα ίσα μπορεί να πάει και μία ώρα και 2 ώρες. Πολύ ωραίο μάτς. Είδαμε και αίμα μετά από πολύ καιρό, καθώς ο Gunther μάτωσε σε μια υποτίθεται σύγκρουση με το τραπέζι. Βλέπαμε τον Gunther πως ξυλοφόρτωνε για πολλή ώρα τον CM Punk, ελίος ο Βιτόλ του Pro Wrestling. Όμως μετά που μάτωσε ο Gunther τυφλώθηκε και τα λοιπά, δεν έβλεπε καλά και τα λοιπά, σεναριακά πάντα. Καλά είναι ο άνθρωπος. Και ο CM Punk βρήκε το κλειδί για να ξεκλειδώσει την παλαιστάρα που λέγεται Gunther. Με 2 GTS έγινε ο νέος πρωταθλητής. Μάλιστα το ένα ο Gunther το πούλησε απίστευτα. Λοιπόν, και εντάξει, δεν θα κρυφτώ, αλλά ναι, πανηγύρισα σαν τρελός όταν ο CM Punk πήρε τη ζώνη. Μάλλον είμαι και εγώ ο Βιτόλο του Γιώργος Μπίζιος TV. Λοιπόν, όμως είχα πει πολλά σενάρια, ειδικά για το πού θα εμφανιστεί ο Seth Rollins. Περίμενα να εμφανιστεί στον αγώνα John Cena Cody Rhodes. Έπεσα πολύ έξω. Όμως εμφανίστηκε ο Seth Rollins και λέει στο CM Punk, θα τα πούμε στο μέλλον. Όμως δεν ήταν αυτή η αλήθεια, καθώς πέταξε την πατερίτσα, πέταξε και αυτό το προστατευτικό που είχε στο πόδι και λέει σου την έφερα και τώρα αυτό που πάσχεσες παλιό, δεν είπε τη λέξη, παλιό αλυταρά, θα στο πάρω και θα γελάω πάνω από το πρόσωπό σου. Και αυτό έγινε στην ουσία. Έκανε κασίν, στάμπ, 1, 2, 3, νέος πρωταθλητής ο Seth Rollins μετά από 4 λεπτά και 34 δευτερόλεπτα, όπως ήταν και το reign του CM Punk, 434 ημέρες, το πολύ καλό reign που είχε τη δεκαετία του 10, που είχε σχεδόν 2 χρόνια, και μετά ναι, γέλασε πάνω από το άψυχο και απογοητευμένο σώμα του CM Punk. Και λες, εφόσον τελείωσε έτσι η βραδιά,
που το casting του Seth Rollins το περιμέναμε, αλλά όχι ότι ο τραυματισμός θα ήταν ψεύτικος και τα λοιπά, και θα γίνει με αυτόν τον τρόπο το casting. Και στο Gunther Simba και πέσαμε έξω. Πάμε τώρα σε αυτά που πέσαμε μέσα. Είχα πει για τη δεύτερη βραδιά, εφόσον το Cody Rhodes και John Cena θα είναι το main event de facto, ότι ένας συγκεκριμένος αγώνας πρέπει να ανοίξει βραδιά, ή ένας ακόμη που θα το σχολιάσουμε σε λίγο. Ο αγώνας που άνοιξε βραδιά ήταν το Triple Threat μεταξύ της Rhea Ripley, της Io Sky και της Naomi, η οποία Naomi έκανε είσοδο με τον πατέρα της που τραγούδισε το theme της, αν δεν κάνω καλά. Πολύ ωραία στιγμή για την Naomi. Φανταστικό match. Φανταστικό match. Ό,τι πρέπει για να ανοίξει ένα show. Επίσης στην αρχή του show βγήκε ο Triple H και είπε, παιδιά, εχθές μπορεί να ήταν φανταστικά, αλλά σήμερα θα ξεπεράσουμε κάθε φαντασία. Στο τέλος το έκανε. Λοιπόν, μένουμε στο match. Full stop για τον Triple H. Φανταστικό, παιδιά. Φανταστικό τα near falls, η χημεία μεταξύ αυτών των τριών γυναικών. Βέβαια και οι τρεις το έχουν. Μπορεί να έχω πει για την Io Sky ότι σαν παγκόσμια πρωταθλήτρια ήταν πείραμα που απέτυχε, αλλά μέσω ring η κοπέλα το έχει. Άλλο που δεν έχει χαρακτήρα σε σχέση με Naomi και Rhea Ripley. Απίστευτος αγώνας. Απίστευτος, πάρα πολύ απίστευτος αγώνας. Εκεί που κάνει η Rhea Ripley το riptide από το τρίτο σκηνή, λες εκεί εντάξει, ακόμα ένας τίτλος Rhea, δεν πειράζει. Η Rhea είναι, προχωράμε. Όχι όμως, κύριοι, η Naomi, η καλύτερη παλαιστής του WWE το 2025 και κυρίως με το χαρακτήρα που έχει, αρπάζει την μπουκιά από το στόμα της Rhea Ripley και διατηρεί τον τίτλο. Καλύτερο ξεκίνημα για το δεύτερη βραδιά του SummerSlam δεν θα μπορούσαμε να έχουμε. Λοιπόν, για την Carter B δεν λέω κάτι, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, πάμε στο Tables, Ladders and Chairs. Πολύ καλό μάτς και αυτό. Αν δεν ήταν το Gunther CM Punk, ίσως ήταν τα μάτς του Σαββατοκυριακού. Βέβαια έχουμε και το main event που εκεί θα πούμε πάρα πολλά. Να πούμε Tables, Ladders and Chairs για τους WWE Tag Team τίτλους. Συγγνώμη, είναι ο ενθουσιασμός. Να ξέρετε ότι μπορεί να βγει 12 η ώρα το βίντεο, αλλά το γράφω μετά από τη δεύτερη βραδιά του SummerSlam. Έχουμε τους Wyatt Six, τον Dexter Lumis και τον Joe Gacy, τον Andrade και τον Ray Phoenix, που θέλω να τους δώσω single match σε αυτούς τους δύο, και μάλιστα έναν κακό Andrade. Τους DIY, Johnny Gargano, Tommaso Ciampa, τους Fraction, Axiom και Nathan Fraser, Motor Machine Guns, τους θρύλους του TNA, τους Alex Elvy και Chris Sabin, και τους Street Profits, Angelo Dawkins και Montez Ford. Sorry παιδιά, ο ενθουσιασμός και λίγο και κούραση. Λοιπόν, τι να πούμε για αυτό το μάτς. Το περιμέναμε να είναι ένα χάος, ένα ευχάριστο χάος. Μάλιστα πριν τον αγώνα είδαμε και τους Dudley Boys και τους Hardy Boys που συμμετείχαν στο Tables, Ladders and Chairs του 2000, όπου ήταν ο Edge και ο Christian, μην ξεχνάμε. Σε μια φάση είδαμε να σύνονται 4 τραπέζια και σχεδόν ταυτόχρονα να σπάνε αυτά. Μία από τον Dexter Lumis, μία από τον Ray Phoenix με Frog Splash. Πολύ ωραία σποτ, θα πω και επικίνδυνα σποτ, μέχρι που οι περισσότεροι που ήταν κάτω βλέπουμε την Candice LeRae, που είναι η σύζυγος του Johnny Gargano, να πάει να ανεβαίνει στη σκάλα για να κατεβάσει τους σύλλους DIY. Τι γίνεται εδώ, παιδιά? Και λένε οι παρουσιαστές, ο Michael Cole και ο Wade Barrett, δηλαδή άμα κατεβάσει τους τίτλους Candice LeRae νικάνει DIY, προφανώς. Μετά είδαμε την B-Fab, η οποία είναι με τους Street Profits, και μετά είδαμε και την Nikki Cross που είναι τον Wyatt Six. Επίσης Wyatt Six και ο Eric Rowan μπήκε μέσα και ο Bo Dallas, ο οποίος είναι ο Angle Hody. Χίλια respect στο spot που έκανε η Candice LeRae, όπου κατά λάθος ο Johnny Gargano και ο Tommaso Ciampa σε μια σκάλα που είχε στηθεί ανάμεσα στο ring και το τραπέζι σχολιαστών, των Ισπανών πρέπει να είναι αυτό, από τόσο ύψος που έπεσε η Candice LeRae, χίλια respect στην Candice LeRae, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ματσάρα, πολύ ωραίο μάτς για δεύτερο μάτς.
νικητές οι White Chicks, όπως το είχαμε πει. Άντε, προλάβαμε για κάτι σωστά. Όπως και δεύτερο. Και λοιπόν, πάμε στις Ιρλανδέζες. Την Becky Lynch, η οποία είναι Intercontinental Champion, συνεχίζει να είναι. Η οποία έχει και νέο theme song που είναι πολύ καλό. Thumbs up, μπεκάρα. Εναντίον της Lyra Valkyria, η οποία εάν έχανε, ήταν τελευταία ευκαιρία για τον τίτλο. Όσο τον κατέχει η Becky Lynch. Τι και τι δεν είδαμε σε αυτό το No Disqualification match. Την Becky να δένει τα χέρια της Lyra, να την έχει στη γωνία για να την βαράει με το kendo stick, άλλα spot. Ξέχασα να πω ότι έπρεπε να το πω ότι η Bayley θα εμφανιστεί, τελικά εμφανίστηκε, ελευθέρωσε τα χέρια της η Lyra. Τέλος πάντων, η Becky πέταξε έξω το ring, όχι έξω το ring, ξολόθρευσε κάπως την Bayley, η οποία είχε βρει κάτι άλλες είδες που προσπάθησε να χρησιμοποιήσει η Becky Lynch στην Bayley, αλλά δεν καρποφόρησε, αλλά μετά η Becky Lynch έκανε reversal, κάπως ο πρόεδρος του Δεσαϊκού ακούστηκε αντιπρόεδρος, και εκεί που ήταν έτοιμη η Lyra Valkyria να νικήσει, η Becky Lynch με assist της Bayley, κατά λάθος πιθανόν, θα μάθουμε σήμερα, η οποία αντί να χτυπήσει την Becky Lynch ο πρόσωπο με μια αλυσίδα, χτύπησε τη Lyra Valkyria, Manhandle Slam, 1, 2, 3, νικήτρια η Becky. Πέσαμε πολύ έξω εγώ και ο Θωμάς, γιατί περιμέναμε ότι στο τρίτο μάτς θα παραδώσει δάδα η Becky. Δεν έχει σημασία, πολύ καλό μάτς. Θέλω από εδώ και πέρα να δω τι θα κάνει η Lyra, η οποία χάρη στην Becky ανέβηκε πάρα πολύ, και να και ένα πρόσμενο αποτέλεσμα. Πάμε στο Steel Cage match που είχαμε να δούμε 24 χρόνια μετά που κάνουν το Master Brothers of Destruction, το Undertaker και το Kane, που ήταν tag team, δεν θυμάμαι τους αντιπάλους, κάτω τα σχόλια άμα θέλετε γράψτε, που αντιμετώπισε τον Jacob Fatu. Δεν ήταν κακό, μέτριο, σε κάτι που πέσαμε μέσα. Ο Solo Sikoa νίκησε, δεν επέστρεψε ο Tama Tonga, που νομίζω ότι θα επιστρέψει, δεν μπορεί. Μου διαφεύγει πάλι η ομάδα των Σαμοανών, που είναι ο Tala Tonga, ο Tangalo και ο Jeff Cobb, τέλος πάντων GC Mateo, πώς λέγεται. Είχαμε και παρεμβολή και του Jimmy Uso, όχι του Jay Uso, του Jimmy Uso. Νικητής, χάρη στον Tala Tonga, ο Solo Sikoa, και διατηρεί τον τίτλο του. Και το τέλος του αγώνα, είδαμε ένα πολύ ωραίο spot, όπου κλείδωσε ο Jimmy Uso τον GC Mateo και τον Tangaloa, και ο Παλαβιάρης της καρδιάς μας, αυτός ο λυκάνθρωπος, ο Σαμανός λυκάνθρωπος, ο Jacob Fatu, από την κορυφή του κελιού, του Steel Cage, τους εξολόθρευσε με moonsault, και μάλιστα απλά μετά σε κόντανε. Μιλάμε για τον επόμενο παγκόσμιο πρωταθλητή, ο Jacob Fatu. Δεν ξέρω, από την πρώτη φορά που τον είδαμε να κάνει debut, όλοι το είπαμε, όλοι οι pro wrestling fan ανά τον πλανήτη, είτε σαν εμένα που μιλάμε ελληνικά, είτε αγγλικά είτε ιταλικά, αυτό λέγαμε. Μόλις έμεινε ο Jacob Fatu, λέμε αυτός, παιδιά, θα γίνει παγκόσμιος πρωταθλητής. Και ας έχασε το πρώτο match στο SummerSlam, το singles match. Λοιπόν, πάμε σε ένα match, στο πρώτο τελευταίο match της βραδιάς, που ήταν μεταξύ του AJ Styles και του Dominic Mysterio. Ένα άλλο fun fact, δεν ήξερα ότι τη συγκεκριμένη μέρα είχε γίνει και εκείνο το ladder match για την κυδαιμονία του Dominic μεταξύ του Θεού και θρυλικού Eddie Guerrero εναντίον του επίσης θρυλικού Rey Mysterio. Dominic κανονική είσοδο κτλ. Είδαμε τον AJ Styles να ντύνεται με το ίδιο σοτσάκι που ήταν και ο Eddie Guerrero σε το match πριν 20 χρόνια. Μάλιστα το match ήταν ένα μεγάλο tribute στον Eddie Guerrero. Ειδικά σε μια φάση που ο Dominic, ο διαιτής, γυρισμένο το κεφάλι, χτύπησε κάτω την καρέκλα, την πέταξε στον AJ Styles, έπεσε κάτω, ο AJ Styles σου βλέπει, περνάει την καρέκλα σαν κολάρο, πέφτει κάτω, ο διαιτής λέει, πώς γίνεται αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό τώρα. Λοιπόν, το τέλος ήρθε καθώς ο Dominic Mysterio, πώς το λένε, το έκανε ο Eddie Guerrero, ο Eddie το έκανε με τον Kurt Angle. Συλλασσιμένη 20, όχι, 20, όπου
χαλάρωσε λίγο την πότα του σε ένα calf crusher που επιτέλεσε ο AJ Styles στο Dominic Mysterio. Βγήκε όλη η πότα και μόλις ο διαιτητής γυρνά ξανά την πλάτη του, του ρίχνει μια με την πότα, frog splash, 1, 2, 3. Να και σε κάτι που πέσαμε μέσα. Λοιπόν, πάμε στο main event μεταξύ Cody Rhodes και John Cena. Μπράβο στο Θωμά και πάλι στο Θωμά τον Τζίλι, τον αγαπητό φίλο Θωμά Τσίλι του Play Games Now GR, ο οποίος είχε πει, το έλεγε εδώ και σχεδόν ένα μήνα, ότι ο νέος πρωταθλητής ήταν ο Cody Rhodes. Συγγνώμη για το λέγαμε και οι δύο ότι με heel turn, βάζαμε και λίγο σάλτσες. Στο preview δεν είπα νικητή, είπα για cash-in πιθανό του Seth Rollins, ξεχνώντας ότι μισή ο Seth Rollins πιο πολύ από όλους τους CM Punk. Γιατί δεν το κάνεις ο Cody Rhodes? Λοιπόν, τι έγινε σε αυτό το match? Σε αυτό το street fight είδαμε την επιστροφή του κανονικού John Cena, του Never Give Up John Cena, όπου ναι, ήταν όντως αυτός ο αγώνας, θα το χαρακτήριζα Homelander εναντίον Superman, με τα kick out που κάνανε. Ο Cena έκανε σε 5 crossroads kick out, ο Cody Rhodes έκανε σε 5, σε 6, σε 7 AA. Μάλιστα το ένα ήταν ανάμεσα από το τραπέζι των σχολιαστών, το ένα είδα στη ράμπα, άλλα 3. Τέλος πάντων, πολύ ωραίο match. Άρα πολύ ωραίο match. Μου άρεσε η εικόνα όταν ο John Cena από εκεί πώς το λένε μωρέ, το elevator, το ασανσέρ που ανέβασε τον Cody Rhodes για την είσοδο, εμφανίστηκε ο John Cena κρατώντας ο Cody Rhodes στις πλάτες του. Ο αγώνας τελείωσε, μάλιστα το τέλειωσε και ένα από το τρίτο σκηνή. Τελείωσε όταν ο John Cena αυτή τη φορά πήγε να περάσει τον Cody Rhodes με AA από το τρίτο σκηνή, ανάμεσα να τον περάσει σε τραπέζι. Δεν έγινε αυτό. Cody Cutter έκανε το salute του John Cena. Crossroads 1, 2, 3. Νικητής ο Cody Rhodes χωρίς να γίνει ο Homelander. Γιατί είπα Homelander και Superman? Γιατί αυτοί οι δύο τύποι για 30 φεύγα λεπτά, δεν ξέρω πόσα είναι, δεν κάθομαι να τα υπολογίσω, αλλά ήταν πάρα πολλά. Ρίξαν ό,τι μπορούσαν στο καθένα και δεν κάναν νική κάτω με τίποτα. Τελικός νικητής ο Cody Rhodes, 2 φορές WWE Undisputed Champion. Φυσικά παράδοση της δάδας από τον John Cena στον Cody Rhodes. Πολύ καλό match. Για μένα το καλύτερο match του Σαββατοκύριακου είναι το CM Punk Gunther. Και κάπου εκεί λες, εντάξει, τώρα τελειώσαμε, πάμε να κοιμηθούμε, πάμε και στη δουλειά μας μετά. Δεν ήτανε αυτό που θα γινότανε, καθώς χτυπάει η μουσική που δεν περίμενε κανείς. Ποια είναι αυτή? Του Brock Lesnar. Με όλα αυτά που συνέβησαν, πιστεύαμε ότι το τελευταίο SummerSlam που ήταν εναντίον του Cody Rhodes θα ήταν το τελευταίο του Brock Lesnar. Και όχι. Εμφανίστηκε με το καπελάκι, το καουμπόικο το καπελάκι του, πιο, συγγνώμη θα το πω, πιο muscular από ποτέ. Ήθελα να πω μόσχαρος, αλλά πιο μόσχαρος από ποτέ. Πιο ταύρος από ποτέ, για να μην βρεθεί και μας κάνει κανένα F5. Και παιδιά, πραγματικά ήταν από τις εκπλήξεις που δεν περιμέναμε. Και δόξα τω Θεώ, αυτή ήταν η καλύτερη έκπληξη που θα μπορούσε να κάνει το WWE. Μπαμπά Triple H, ό,τι και να είπα, τα παίρνω πίσω, γιατί καταφέρνεις από εκεί που είναι όλα αρνητικά για σένα να μας φέρνεις έναν Brock Lesnar από εκεί που το περιμένουμε και να τρελαινόμαστε. Λοιπόν, έκλεισε το SummerSlam με τον Brock Lesnar να εκτελεί το F5 στον John Cena και τώρα περιμένουμε το Raw με ανυπομονησία. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Enough said. Λοιπόν, αυτό ήταν το σχόλιο, ο σχολιασμός μας για το τι έγινε στις 2 βραδιές του SummerSlam 2025. Να πούμε ότι την Τετάρτη είναι η τελευταία μας εκπομπή στο Sam Radio, όπου όλη η ομάδα του Γιώργος Μπίζιους TV και όχι μόνο, και του Sam Radio πιθανόν, όχι όλοι, αλλά όπου θα έχουμε το τελευταίο Game On
όπου θα βγουν όλα τα παιδιά του Γιώργου Μπίζιους TV, σχεδόν όλα. Και θα κάνουμε το δικό μας show, θα έχουμε και τον Βαγγέλη Χατζιακόβου. Οπότε παιδιά, το τελευταίο Game On για αυτό το καλοκαίρι. Επίσης την Πέμπτη, μετά από 2 εβδομάδες, θα έχουμε tier list για τις Ιταλικές ομάδες. Και την Πέμπτη, 10 η ώρα, και την Πέμπτη θα έχουμε σχολιασμό των Ευρωπαϊκών Αγώνων Άρη Λεμεσού και τον αγώνα του ΠΑΟΚ. Συγγνώμη, μου διαφεύγει το όνομα της Αυστριακής ομάδας. Της ΑΕΚ είναι στις 7 και του ΠΑΟΚ στις 8.30. Θα κάνουμε και σχόλιο για τον Παναθηναϊκό που είναι 8 η ώρα με την Σαχτάρ. Οπότε, ανάλογα τι ώρα θα δείτε το βίντεο. Πρωί, μεσημέρι ή και βράδυ, να έχετε μια υπέροχη μέρα ή ένα υπέροχο βράδυ. You know the drill. Γεια σας, καλό μήνα και καλή εβδομάδα.